Good morning, ημέρα 2, Κύθυρα. Χθες κάναμε γύρω στα 135 γιατί κάναμε και 2 κύκλους. Δεν ξέρω πόσες ώρες θα βγει, αλήθεια. Ξεκινάμε, η ώρα είναι 11 παρά 20 κοντά. Έχουμε ξεκινήσει τη βόλτα. Πάμε καλά. Για να δούμε τι θα κάνουν τα παιδιά. Ο Κότσος. Καθιστός. Βλέπει. Ωραίος, βάρος από αριστερά. Κύριος, καλά από τσιρικά σου χαλαρό.
Και πάει στον δρόμο. Τώρα που στάνες. Τσαλιμάκια, κύριε Στέφανε και κύριε Στέφανε, σου πω εγώ τώρα. Θα με νιώθεις πίσω από τον ποπό σου, ρε κερατά. Αρχίδι! Έλα να παίξουμε, έλα! Να παίξω θέλω, έλα! Να βοηθήσω, περίμενε. Κάτσε να το πάω λίγο πιο μπροστά. Σβήστε και άστο. Γιάννη, μην το σηκώσεις μόνος σου. Περίμενε. Θα σου γαμίσω. Το έχω γράψει όμως. Το έχω γράψει. Γαμιόλα. Είπες το μελώνα τι ώρα είναι. Περίμενε ρε. 1, 2, 3. Εμένα τι με τραβάει ρε, περίμενε. Έλα, είσαι έτοιμος. Μην αγχώνεσαι, το χάσουμε. Στη θέση του. Αρχίδι ρε.
Γιάννη, μη. Αδειξιότητα. Θα φάμε τα τέτοια μας εδώ. Έλα μωρή τρέλα. Μου πήγα να μαζέψω. Ωραίο το δασικό. Ωρε Μέρη, άρε δάσκαλε χέλ που μας φέρνεις. Εδώ λίγο γυναικοτά, λίγο. Να ξέρουμε πού ανοίγουμε και πού κόβουμε. Γιατί αν είμαστε μόνοι μακαρίδι, ο χρόνος αντίληψης δεν είναι μεγάλος. Α, ορίστε. Και άλμα. Πολύ πέτρα εδώ ρε. Φοβάμαι καλά. Πάλι. Ωρη τρέλα. Πω. Πάρ' τα και τα όρδια σου. Πες μου τι γράφει. Μαλάκα, τι ήταν αυτό! Πες μου τι γράφει. Γράφει. Για το δικό σου. Ναι. Ναι, γράφει. Πώς τα γαμίσαμε έτσι! Τι κάνουμε ρε εσύ? Και πού ξεκινήσαμε έτσι? Ξεκινήσαμε και τι κάνουμε τώρα?
εκεί, εδώ στους βράχους, στις πέτρες. Ουι. Καλά τρώει η γλύστρα εδώ η μπροστινή. Βάζει στις τσέπες. Βουργέτα αριστερή. Οπ. Πρέπει να έχει ένα roadbook που να λέει και τα δέντρα ρε μαλάκα, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Άνοιξε και τα φώτα, δεν γίνεται έτσι. Ωραία βρόχα. Ωραία γλύστρα. Ούτε αριστερά κοιτάω τώρα, ούτε δεξιά. Να πάω. Έκανε πάλι. Περίμενε να τραβήξω μαζί. Μισό γιατί δεν βρίσκω. Άπαξε το σηκώσουμε, εδώ είμαστε μάχες. Κάντο 2-3 φορές τσεκ. Θες? Ναι, δώσ' του λίγο το τέτοιο. Όχι ακόμα, δώσ' του λίγο την τρόμπα. Μπράβο. Δεν δίνει, Έχει ανάψει, έχει ανοίξει. Ναι.
Μήπως έκλεισα τα ρεύματα. Τα ρεύματα τα έχουμε ανοίξει. Ξέρεις τι, κάτσε να κλείσω και να ανοίξω το κλειδί. Έδωσε. Τώρα έδωσε. Να του ξανακάνουμε άλλη μία. Α, έχει ταχύτητα, ρε, γι' αυτό δεν μπαίνει. Θέλει συμπλέκτη μέσα. Έχεις μανέτα, Δεν είναι μόνο η μανέτα. Είναι και το τέτοιο. Πώς είναι το stand. Είναι και μπορεί να έχει γραμμηθεί και το εισιτήριο στο stand. Δεν νομίζω. Δεν επηρεάστηκε. Εσύ εντάξει. Ναι, λίγο γρατζουνιά στην πλάτη. Έπεσε αυτό ανάποδα και εγώ ευτυχώς χώθηκα μέσα και δεν με πήρε δηλαδή το βάρος αυτό. Πρέπει να έχει ταχύτητα. Όχι, έβαλα νεκρά. Δεν έχει μπαταρία. Μήπως ο αισθητήρας πτώσης. Σίγουρα είναι εισιτήριο αυτό, παιδιά, αλλά τώρα Ωραία, να σου πω να το πιάσουμε να το σηκώσουμε έξω. αυτό θα κάνουμε. Αυτό Επίσης δεν υπάρχει άλλο σκηνή. Θα μ' έρθουν άλλοι δύο τώρα εδώ, τελειώσαμε ρε. τελειώσει. Όλα καλά, τουλάχιστον. Ναι. Το έχουμε τραβήξει, είμαστε στο τελικό. Απλά δεν παίρνει. Δεν παίρνει, οπότε πρέπει να το τραβήξουμε με τα χέρια. Μπρος. Πού είναι το σκηνή. Θα κατέβω κι εγώ. Το σκηνή μπροστά. Εδώ. Α, δεν έχει λύσει ακόμα. Μπλέκτη. Πάμε τώρα σβηστό. Κάτι φορά είναι μετά θα πάω σκαρφωτή άσφαλτο. 4 χιλιόμετρα είναι. Να δούμε από τι ταιριάζει. Τι κάνουμε τώρα. Έχω εγώ συμπλέκτη μάνετα για το τελικό. Ρε σου λέω γιατί λέμε πολλά ρε παιδάκι μου. Πρέπει να βγάλουμε το μηχανάκι από εκεί μέσα. Δεν θα τραβήξω πάνω. Όχι, προσπαθώ να βρω κάπου να πατάω για να βοηθάω στο... Δεν λύνεται. Έχει γίνει κόμπος και προσπαθώ να το βγάλω. Το παιδί θα το κάνει μόνος του. Εγώ δεν έχω να κάνω... Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Δεν έχει ταχύτητα μέσα στο Όχι, μηχανάκι. νεκρά είναι. Είμαστε έτοιμοι. 1, 2, 3. Ας το κάτω. Όχι. Με το 3. Πίσω, εκεί, μπράβο. Πάμε, Ένα. Πάμε. 2, 3. Ωραία μάγκα μου, μια χαρά. Λοιπόν, πιάστε το ένας από εκεί το μηχανάκι. Πιάστε το ένας από εκεί το μηχανάκι. Απλά να βγει ολόκληρο. Βγείτε. Πάμε μπροστά. Σπρώχνουμε. Ωραία. Τέλος. Στάν. Δεν είναι έτσι αφρό. Πάμε λίγο πιο μπροστά. Πάμε. Στην πρασινάδα. Έλα, καλώς. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που κάνουμε, βάλε μπροστά τη μοτοσυκλέτα. Άνοιξε το διακόπτη να δούμε τι παίρνει μπροστά. Καταρχήν. Καύσιμο δεν δίνει. Όχι. Απαλά, δώσ' του. Άσε, δεν έχει και ξαναφυγέ. Δεν το συγκέντρει κάτι εδώ. Γιατί δεν έχουμε κόμπους πάλι. Θα τη δούμε κάτω. Μπορεί να είναι η ίδια με γεμάτα. Έχουμε. Ναι. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα. Αρματώσει. Τι είναι το πρόβλημά σου τώρα. Δεν έχω καταλάβει γιατί αργούμε και γινόμαστε μουσχημα. Ποιο είναι το πρόβλημά σου. Να πάρει το σκηνή. Να πάρει το σκηνή. Θα το πάρει στο σκηνή στην ταβέρνα. Πάμε να φύγουμε από το βουνό που έχουμε γίνει μουνί. Έχεις το γάντι. Πάρε το σκηνή. Εντάξει. Ναι.